Καλυθέα, ιστορικά κτίρια και εκπαίδευση. Ξεφυλίζοντας την ιστορία της Καλυθέας μέσα από το λεύκομα του Δήμου μας, έρχονται στην επιφάνεια μικροί θησαυροί που φτάνουν ως τις μέρες μας. Θησαυροί που μας ταξιδεύουν πίσω στο χρόνο, σε ανθρώπους των γραμμάτων και των τεχνών, που συνδέθηκαν με αυτούς. Ας τους αναζητήσουμε. Πρώτος μας σταθμός, ο Οίκος Τυφλών. Ιδρύθηκε το 1906, ύστερα από πρωτοβουλία των λογοτεχνών Δημητρίου Βικέλα και Γεωργίου Δροσίνη. Οι αδελφοί Άμπετ, Σύριοι έμποροι και τραπεζίτες, χρηματοδότησαν την ανέγερση του κτηρίου. Η πρωτοποριακή για την εποχή της οργάνωση του Οίκου Τυφλών οφείλεται στην Ειρήνη Λασκαρίδου, που είχε κάνει σπουδές στη φιλολογία σε ευρωπαϊκά πανεπιστήμια και υπηρέτησε στη θέση της διευθύντριας επί 30 χρόνια. Το Ίδρυμα παρήχε διαμονή σε παιδιά με προβλήματα όρασης και αργότερα σε τυφλοκοφάλαλα από όλη την Ελλάδα. Μαθήματα της βασικής εκπαίδευσης αλλά και υφαντικής, κεραμικής, πλεκτικής και μουσικής με στόχο την επαγγελματική τους αποκατάσταση. Δεύτερος σταθμός, η Σιβητανίδιος Δημόσια Σχολή Τεχνών και Επαγγελμάτων. Φέρει το όνομα του Αιγυπτιώτη εμπόρου Βασιλείου Σιβητανίδη, ο οποίος κληροδότησε 75 εκατομμύρια δραχμές στο ελληνικό δημόσιο με στόχο την ίδρυση τεχνικής σχολής στην Αθήνα κατά τα πρότυπα του Conservatoire des Arts et Métiers του Παρισιού. Στόχος της σχολής ήταν η παροχή μέσης και κατωτέρας βιομηχανικής τεχνικής και εν γέννη επαγγελματικής μορφώσεως. Η σχολή λειτουργήσε το 1927. Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου είναι ο εκάστοτε Αρχιεπίσκοπος και αντιπρόεδρος ο εκάστοτε πρόεδρος του Αρείου Πάγου. Τρίτος σταθμός, το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Φέρει το όνομα του εθνικού ευεργέτη Παναγί Χαροκόπου, ο οποίος μερίμνησε για την ίδρυση και χρηματοδότηση της Χαροκοπίου Οικοκυρικής και Επαγγελματικής Σχολής στη Λέων. Παρόλο που οι εργασίες ξεκίνησαν το 1906 με την αγορά οικοπαίδου 20 στρεμμάτων από τον ίδιο, διάφορα γραφειοκρατικά εμπόδια έκαναν το όραμά του πραγματικότητα μετά το θάνατό του. Ο αδερφός του, Σπυρίδωνας Χαροκόπος, ανέλαβε την ευθύνη της διαχείρισης και ολοκλήρωσης του έργου, το οποίο στηρίχθηκε σε διεθνή πρότυπα. Η σχολή λειτουργήσε το 1929. Η σχολή αυτή απετέλεσε πρόδρομο του σημερινού Χαροκοπίου Πανεπιστημίου, το οποίο ιδρύθηκε το 1990. Τέταρτος σταθμός, η Πάντιος Ονοτάτη Σχολή Πολιτικών Επιστημών. Σε δύο άνδρες οφείλεται η ίδρυση της Παντίου. Στον Κύπριο δημοσιογράφο και πολιτικό Γεώργιο Φραγκούδη και στον Αλέξανδρο Πάντο, γόνο ευκατέστα της οικογένειας από το Βόλο. Και οι δύο είχαν σπουδάσει στην École Libre des Sciences Politiques του Παρισιού. Είχαν το ίδιο όραμα για μια αντίστοιχη σχολή στην Ελλάδα, όμως ποτέ δεν συναντήθηκαν. Το όραμά τους πραγματοποιήθηκε με το άνοιγμα της Διαθήκης του Πάντου, ο οποίος διέθετε το σύνολο της περιουσίας του για την ίδρυση Σχολής Πολιτικών Επιστημών. Η σχολή λειτουργήσε το 1931. Από το σύντομο ταξίδι μας συνειδητοποιούμε ότι η Καλυθέα είναι ένα προάστιο της Αθήνας με ιστορία και δυναμική στον χώρο της εκπαίδευσης. Ένας δήμος όπου μπορούν να πραγματοποιηθούν αρκετά από τα όνειρά μας. Ας θυμηθούμε τα λόγια του ποιητή Σωτήρη Σκήπη που έζησε στην Καλυθέα. Άσπρα καράβια τα όνειρά μας για κάποιο ρόδινο γυαλό. Άσπρα καράβια τα